Νέα σύγκρουση στη Βουλή για το γυροκομείο κολαστήριο στα Χανιά με τον Βασίλη Κεκέρογλου να εγκαλεί την Υφυπουργό Κοινωνικών Υποθέσεων για ολιγορία και παράληψη ενημέρωσης των ελεγκτικών μηχανισμών όπως η Εθνική Αρχή Διαφάνειας, έστω και εκ των υστέρων. Τα ερωτήματα που προκύπτουν παραμένουν αμήλικτα καθώς το Υπουργείο εμφανίζεται σύμφωνα με τον βουλευτή Ηρακλείου να ζητά να ελεγχθεί η δομή για την τήρηση των μέτρων κατά της διασποράς του COVID, όχι όμως για την υγεία, την ασφάλεια και τη μεταχείριση των άτυχων ηλικιωμένων, παρά το γεγονός ότι ο κύκλος των αποκαλύψεων είχε ήδη ανοίξει. Είναι κωμικό, τραγικό, ειλικρινά, και ντρέπομαι που σας το λέω κι εγώ, να μας απαντάτε γραπτά ότι η ΕΑΔ είχε προβεί σε έλεγχο στο γυροκομείο, κολαστήριο, προκειμένου να διαπιστώσει όχι τα καταγγελόμενα, αλλά αν τηρείται ο νόμος του καπνίσματος. Αντιλαμβανόμαστε όλοι πόσο γελιοποιείται και η ίδια η πολιτεία. Η Δόμνα Μιχαηλίδου απαντώντας, αφού επέριψε και πάλι ευθύνες στις υπηρεσίες της περιφέρειας που δεν είχαν διαπιστώσει τίποτα για τις συνθήκες που οδήγησαν στο θάνατο τους άτυχους ηλικιωμένους, απάντησε ότι οι συγκεκριμένοι έλεγχοι είχαν ζητηθεί πριν τις καταγγελίες. Συμπλήρωσε ακόμη ότι από τη στιγμή που ξεκίνησε η εισαγγελική έρευνα, δεν ήταν απαραίτητη η κινητοποίηση της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας. Στο οποίο είχαν γίνει έλεγχοι και σύμφωνα με τον αρμόδιο ελεγκτικό μηχανισμό, τίποτα δεν ήταν λάθος. Μπήκε απευθείας η εισαγγελία. Η εισαγγελία το διερευνά και η εισαγγελία είναι αυτή που από τη στιγμή που μπήκε, όχι το Υπουργείο, κάνει την έρευνα η οποία της χρειάζεται. Δεν είναι το θέμα μας αυτό όμως σήμερα. Σήμερα το θέμα μας είναι, στείλατε τις καταγγελίες που είχατε στο γραφείο σας στην Εθνική Αρχή Διαφάνειας και η Εθνική Αρχή Διαφάνειας αδράνησε και ξάμου εμένα πως θα την ελέγξω την Εθνική Αρχή Διαφάνειας. Ή δεν τη στείλατε νομίζοντας ότι δεν είναι μέσα στις ευρύτερες υποχρεώσεις σας η διαβίβαση στις αρμόδιες ελεγκτικές αρχές των καταγγελωμένων που αφορούν τη ζωή των ανθρώπων. Στο περιθώριο της αντιπαράθεσης στη Βουλή, Δόμνα Μιχαηλίδου ανέφερε ότι υπό το πρίσμα των σοκαριστικών αποκαλύψεων για τη λειτουργία του γυροκομείου στα Χανιά έχουν ξεκινήσει σαρωτικοί έλεγχοι για όλα τα ιδρύματα, με τη συμμετοχή ακόμη και ιατροδικαστών, ενώ ήδη ανάλογος έλεγχος έχει γίνει και στη δομή του Λασιθίου. Και Κρήτη, στη δομή του Λασιθίου, να κοιτάξουν έναν τους ωφελούμενους, για να το πω απλά, ακόμα και στον χώρο αυτόν, με τα εσώρουχά τους, για να δουν ειδικοί, ψυχολόγοι, ψυχίατροι, παθολόγοι και ιατροδικαστές, για να δουν αν υπάρχει περιστατικό κακοποίηση.